Γεια, είμαι η Βάλια Μπινίκου από το φτιάξω.gr και σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ ιδιαίτερη κατασκευή συνδυάζοντας έτοιμες συρταριέρες και τη δύναμη του Mammoet Glue Crystal. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε MDF, συρταριέρες, το Mammoet Glue Crystal με τον ειδικό κόφτη και το πιστόλι σιλικόνης Mammoet Gun, μπρούτζινα πόμολα, μεταλλικά πόδια, αστάρι, χρώμα κυμολίας, βερνίκι, πινέλο. Ας ετοιμάσουμε το Mammoet Glue Crystal. Ανοίξτε το με τον ειδικό κόφτη, βιδώστε τη μύτη και τοποθετήστε το στο πιστόλι σιλικόνης Mammoet Gun. Πιέστε μερικές φορές μέχρι να δείτε την κόλλα να βγαίνει. Τώρα, τα μικρά MDF θα χρησιμοποιηθούν για την πάνω και κάτω πλευρά της κατασκευής, ενώ τα μεγάλα MDF θα πάνε αριστερά και δεξιά. Στο κάτω MDF λοιπόν, σημειώστε το πάχος των πλαϊνών ξύλων για να ξέρετε πού θα κολλήσετε τη συρταριέρα. Σιγουρευτείτε ότι οι συρταριέρες είναι καθαρές από σκόνες και εφαρμόστε Mammoet Glue Crystal στην πρώτη συρταριέρα, στην πλευρά που έχει διάσταση 42x32 εκατοστά. Κολλήστε τη συρταριέρα στο κάτω MDF και εφαρμόστε Mammoet Glue Crystal και στην πάνω πλευρά της συρταριέρας. Εκεί τοποθετήστε τη δεύτερη συρταριέρα. Μετά εφαρμόστε Mammoet Glue Crystal στα πλαϊνά της κατασκευής και κολλήστε εκεί τα μεγάλα MDF, ένα δεξιά και ένα αριστερά. Αν αναρωτιέστε γιατί τα MDF είναι πιο μεγάλα σε βάθος από τη συρταριέρα, υπάρχουν δύο λόγοι. Πρώτον, για να φαίνεται η κατασκευή πιο μεγάλη, πιο κοντά σε έπιπλο δηλαδή, και δεύτερον, για να έχουν χώρο να βιδωθούν τα μεταλλικά πόδια. Αφού κολλήσετε τα πλαϊνά, χρησιμοποιήστε ημάντες για να σφίξετε τα MDF πάνω στις συρταριέρες μέχρι να ωριμάσει η κόλλα. Τέλος, εφαρμόστε Mammoet Glue Crystal στην πάνω πλευρά της κατασκευής και τοποθετήστε εκεί το δεύτερο μικρό MDF. Σφίξτε με σφιγκτήρες και αφήστε την κατασκευή να στεγνώσει για 24 ώρες. Για να κάτσει καλά το χρώμα πάνω στα MDF θα χρειαστεί να περάσετε ένα χέρι αστάρι όλη την κατασκευή και κάθε συρταράκι χωριστά. Για καλύτερη εφαρμογή χρησιμοποιήστε ένα σταμπαδόρο για την μπροστινή πλευρά της συρταριέρας. Αφήστε το αστάρι να στεγνώσει για τουλάχιστον 12 ώρες. Προαιρετικά, πριν περάσετε το χρώμα κυμολίας, μπορείτε να γυαλοχαρτάρετε ελαφρά το αστάρι. Αν το κάνετε αυτό, σκουπίστε καλά τις σκόνες και μετά βάψτε την κατασκευή με χρώμα κυμολίας. Για καλύτερο αποτέλεσμα, περάστε και ένα δεύτερο χέρι χρώματος αφού έχει στεγνώσει καλά το πρώτο. Όταν στεγνώσει το χρώμα, περάστε και ένα βερνίκι για να προστατεύσετε την κατασκευή σας. Αφήστε την και πάλι να στεγνώσει καλά. Πριν τοποθετήσετε τα πόμολα, αντιγράψτε το σχήμα του μεσαίου συρταριού σε ένα κομμάτι χαρτί. Διπλώστε στη μέση, πρώτα προς τη μία κατεύθυνση και μετά προς την άλλη, ώστε να βρείτε το κέντρο του χαρτιού. Πάνω στο χαρτί τοποθετήστε το πόμολο στο σημείο που σας αρέσει και σημειώστε με μολύβι πού είναι οι τρύπες για τις βίδες. Βάσει αυτού του χαρτιού θα κάνετε όλες τις τρύπες, ώστε τα πόμολα να είναι ομοιόμορφα στα ίδια σημεία σε όλα τα συρτάρια. Για το μεγάλο συρτάρι χρησιμοποιήστε το χαρτί αυτό δύο φορές, μία ευθυγραμμισμένο στη δεξιά άκρη και τη δεύτερη φορά ευθυγραμμισμένο στην αριστερή άκρη. Θα βάλουμε δύο πόμολα στα μεγάλα συρτάρια. Για το μικρό συρτάρι αντιγράψτε και πάλι το σχήμα του σε ένα κομμάτι χαρτί και αφού το διπλώσετε προς τις δύο κατευθύνσεις, ευθυγραμμίστε το με το χαρτί του μεσαίου συρταριού και μεταφέρετε τα σημάδια για τις τρύπες. Για το βίδωμα, προτιμήστε εργαλείο χειρός για να μην καταστρέψετε τις βίδες που είναι ιδιαίτερα μικρές. Τέλος, και αφού έχει στεγνώσει και το βερνίκι της κατασκευής, μπορείτε να βιδώσετε τα 4 μεταλλικά πόδια. Τοποθετήστε τα συρτάρια όπως σας αρέσει και διακοσμήστε την κατασκευή στο χώρο σας. Με γεια!